Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του PAOK Therapy. Μετά από σχεδόν 10 μέρες ξανά μαζί παρέα για να σχολιάσουμε τα γεγονότα και το τι συμβαίνει στην αγαπημένη μας ομάδα, τον PAOK. Σε αυτό το διάστημα ο PAOK έδωσε απανατούς αγώνες τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα. Εν συντομία, στο Ελσίνκι πήρε την πρώτη του ευρωπαϊκή νίκη στους ομίλους του Conference με 2-3 με αντίπαλο την ομώνυμη ομάδα. Κακό πρώτο μέρος, πολύ καλό το δεύτερο μέρος του ΠΑΟΚ. Η νίκη με 3-2, πήρε τους 3 βαθμούς, πήρε 500.000 ευρώ που κοστίζει η νίκη και μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση από τον Τεσπότοφ με assist και γκολ. Στα Γιάννενα, νίκη εκτός έδρας για τον ΠΑΟΚ, 1-3, μέτρια η εμφάνιση, ξεχώρισε ο Κωνσταντέλιας και προβλήματα είχαμε στο αμυντικό κομμάτι και στο ψηλό παιχνίδι. Με το Βόλο στην Τούμπα 3-0, μετά από τα πρώτα 15 λεπτά όπου η εμφάνιση δεν ήταν καλή της ομάδας, μετά ο ΠΑΟΚ έπαιξε πάρα πολύ καλά, έκανε ευκαιρίες, έκανε εύκολα το 3-0, ήταν πολλοί παίκτες σε πολύ καλή απόδοση και έδωσε υποσχέσεις. Τελευταίο μας το ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό στη Λεωφόρο με το 2-2. Εδώ θα σταθούμε λίγο παραπάνω, είναι το πιο πρόσφατο. Ο ΠΑΟΚ δεν μπήκε καλά στο πρώτο ημίχρονο, μεσοαμυντικά είχε προβλήματα, μεσοεπιθετικά έβγαζε επιθέσεις, 2-3 επικίνδυνες, έβαλε και τον γκολ. Ισοφαρίστηκε από τον Παναθηναϊκό, ο Παναθηναϊκός ήταν καλύτερος, έχασε ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο το σκηνικό άλλαξε, ο ΠΑΟΚ χτύπησε στο transition τον Παναθηναϊκό, έκανε ευκαιρίες, έβαλε δεύτερο γκολ υπέροχο με τον Ζίβκοβιτς, έκανε ευκαιρία με τον Μπράντον, μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στο δοκάρι, πίεσε τον Παναθηναϊκό και αυτό έγινε μέχρι το 75. Από το 75 και μετά, για αυτό το δεύτερο ημίχρονο στη Λεωφόρο, είχε δύο πρόσωπα. Μέχρι το 45 με 75 πάρα πολύ καλός ο ΠΑΟΚ, μπορούσε να κάνει και το 1-3. Από το 75 και μετά έπεσε κατακόρυφα η απόδοσή του και η προσέγγιση του στον αγώνα, πιέστηκε πολύ από τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έχασε πολλές ευκαιρίες, ισοφάρισε. Δυστυχώς συμβαίνει αυτό στο ποδόσφαιρο στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων και έτσι έγινε το 2-2. Εδώ θα πρέπει να σταθούμε και να πούμε μερικά πράγματα που έχουμε δει. Ο ΠΑΟΚ, σας το είπα και πάλι, όσο και να μας πονάει, είναι η τέταρτη δύναμη στο ελληνικό ποδόσφαιρο πλέον. Σε όλα τα επίπεδα. Στο ποδοσφαιρικό, στο διοικητικό, στο ιδιοκτησιακό, δεν μιλάω για λεφτά, για τη δύναμη και στα κέντρα αποφάσεων. Βλέπουμε πώς συμπεριφέρεται η διαιτησία στον ΠΑΟΚ. Εντός έδρας αγώνες και εκτός έδρας με πιο μικρές ομάδες, ο ΠΑΟΚ παίζει πάντοτε, τουλάχιστον παίζουν τον ΠΑΟΚ πάντοτε μεροληπτικά. Θα ψάξουν να βρουν ό,τι γκόνα θα βάλει ο ΠΑΟΚ, ό,τι φάση γίνει υπέρ του ΠΑΟΚ, θα ψάξουν να βρουν από το ΒΑΡ να δούνε πώς θα μπορέσουν να την ανατρέψουν. Οφθαλμοφανή πράγματα υπέρ του ΠΑΟΚ δεν δίνονται στους αντιπάλους και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, έχει φέρει έναν εκνευρισμό στον οργανισμό του ΠΑΟΚ. Οι άλλες τρεις ομάδες, μιλάω για τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό, η αντιμετώπιση σε άλλες τρεις ομάδες είναι τελείως διαφορετική και έτσι παίζουν με άλλο αέρα. Οι διαμαρτυρίες του ΠΑΟΚ είναι φυσιολογικές. Οι διαμαρτυρίες του προπονητή του ΠΑΟΚ μέχρι ένα σημείο και αυτές είναι φυσιολογικές, φτάνει να παίξουν το ρόλο που πρέπει να παίξουν και μέχρι εκεί. Να μην υπάρχει άλοθη δηλαδή για τυχόν όχι καλή απόδοση τόσο του ίδιου του προπονητή όσο και των παίκτων του ΠΑΟΚ. Από εκεί και πέρα έχω κάνει μια ομαδοποίηση, θα πω, και ένα διαχωρισμό της απόδοσης των παικτών, γιατί ο ΠΑΟΚ μέχρι τώρα έχει δώσει 14 αγώνες, αν δεν κάνω λάθος, 7 για το πρωτάθλημα και 7 για την Ευρώπη. Άλλοι παίκτες βέβαια ήταν από την αρχή, άλλοι παίκτες αποκτήθηκαν και έπαιξαν αργότερα. Όσο μπορούμε μια προσέγγιση. Τους έχω χωρίσει σε 4 ομάδες, 4 γκρουπ. Στο πρώτο γκρουπ είναι οι παίκτες που έχουν μια πολύ καλή απόδοση. Στο δεύτερο κάποιοι που έχουν καλή απόδοση. Στο τρίτο μέτρια απόδοση. Και στο τέταρτο γκρουπ παίκτες οι οποίοι δεν έχουν βοηθήσει ακόμα. Και 2 ερωτηματικά που θα σας τα πω στη συνέχεια. Στο πρώτο γκρουπ οι παίκτες που έχουν αυτή τη στιγμή την κορυφαία απόδοση μέχρι στιγμή στα 14 μάτς είναι ο Κοτάρσκι, ο Κουλιαράκης, ο Ζίβκοβιτς και ο Μπράντον. Ευχάριστη έκπληξη βέβαια είναι ο Μπράντον, ο οποίος δείχνει ότι είναι ένας πραγματικά καλός παίκτης, βοηθάει πολύ τον ΠΑΟΚ και με γκολ και με assist και με την πίεση που κάνει. Στο δεύτερο γκρουπ είναι ο Μπάμπα, ο Σβάμπ, ο Τσιγκάρας, ο Τάισον και ο Κωνσταντέλιας με ερωτηματικό. Ο Κωνσταντέλιας ο οποίος είχε κάνει κάποια καλά μάτς και σε μερικά μάτς δεν είναι τόσο καλός. Παρόλα αυτά όμως το στηρίζουμε,
τον βλέπουμε ότι μπορεί και τον βάζω στο δεύτερο γκρουπ. Μπορούσε να ήταν και προς το τρίτο. Στο τρίτο γκρουπ είναι η Κεντζιόρα, Βιερίνια, Ράφα Σοάρες, Οσντόεφ, Μούργκ, Σαμάτα και Ντεσπότοφ. Ο καθένας για τους ξεχωριστούς λόγους δεν θα το αναλύσω αυτή τη στιγμή. Και επίσης έχουμε και άλλη μια μεταγραφή, τον Μεϊτέ, ο οποίος πραγματικά δεν μπόρεσε να βοηθήσει καθόλου το ΠΑΟΚ στα 3-4 μάτς που χρησιμοποιήθηκε. Δεν μπόρεσε να βοηθήσει καθόλου. Όχι ότι ο άνθρωπος δεν είναι καλός ποδοσφαιριστής. Δεν μπόρεσε όμως να βοηθήσει. Γιατί? Αυτό θα το βρει ο προπονητής και η δουλειά που γίνεται στην ομάδα. Ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό, το έχω ξαναπεί πάλι, είναι η μη συμμετοχή δύο καλών παικτών του ΠΑΟΚ και μάλιστα ο αποκλεισμός τους πολλές φορές και από την αποστολή. Ο ένας είναι ο Σάστρε, είναι τα δύο δεξιά μπακ. Ο ένας είναι ο Σάστρε και ο άλλος είναι ο Λίρατσες. Και ξαναλέω και πάλι, δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται τουλάχιστον ο ένας από τους δύο παίκτες να μην χωράει τόσο στην εντεκάδα και αν όχι στην εντεκάδα, στην αποστολή του ΠΑΟΚ. Πώς μπορεί να πηγαίνει ο ΠΑΟΚ σε αποστολή, σε δύσκολα μάτς και να έχει δίδυμο δεξιόν μπακ τον Γκετσιόρα, ένα βαρύ δεξί μπακ, πειθαρχημένο παίκτη, δεν μπορώ να πω, με παραστάσεις, ο οποίος μπορεί να έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, μπορεί να βοηθήσει και σαν δεξί στόπερ, και το 38χρονο Βιερίνια, ο οποίος μπορεί να παίξει στην καλύτερη του στιγμή μέχρι ένα ημίχρονο. Δεν μπορεί να δώσει περισσότερα στον ΠΑΟΚ ο παίκτης αυτός, όσο και να τον αγαπάμε, όσο και αν είναι ο εμβληματικός αρχηγός του ΠΑΟΚ. Ο Σάστρε, ο οποίος έκανε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι με το Βόλο, με πιο αδύνατο αντίπαλο, καταλαβαίνω, αλλά ένα πραγματικά καλό παιχνίδι. Και την άλλη αγωνιστική να μένει εκτός αποστολής. Είναι φοβερά πράγματα. Ο Λευτέρης Λίρατζης, ο οποίος δεν είμαι στις προπονήσεις του ΠΑΟΚ να βλέπω τι γίνεται. Το καταλαβαίνω. Γίνεται ένας παίκτης που πριν από ένα χρόνο ήταν στην Εθνική Ελλάδος, με τις ατυχίες τους τραυματισμούς να έχει μείνει πίσω και να μην έχει δοθεί ούτε μία ευκαιρία να είναι συνέχεια εκτός αποστολής. Υπάρχει κάποια σιωπηρή τιμωρία από τον οργανισμό ΠΑΟΚ από τον ίδιο τον προπονητή. Αυτά τα πράγματα δεν μπορώ να τα καταλάβω. Αυτά μπορούν όμως να τα ρωτήσουν οι δημοσιογράφοι, για να μην πω κάτι παραπάνω, οι δημοσιογράφοι που ρωτάνε τον προπονητή πριν, μετά τους αγώνες, στις συνεντεύξεις τύπου. Να δούμε επιτέλους τι γίνεται. Αυτά για την αγαπημένη μας ομάδα. Ξαναλέω, δεν τρέφουμε αυταπάτες. Ο ΠΑΟΚ σε όλα τα επίπεδα είναι τέταρτη δύναμη στην Ελλάδα. Και έτσι περίπου θα παραμείνει. Αντί για τέταρτος να πάει τρίτος. Ήδη στοιχηματικές εταιρείες έχουν αποφαθεί και έχουν δώσει. 3 είναι τα φαβορί για το ελληνικό πρωτάθλημα, κοντά το ένα με το άλλο. Με μικρή διαφορά πρώτος ο Ολυμπιακός, ξέρουμε γιατί, δεν το συζητάμε. Η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός και με μεγάλη απόσταση μετά συνεχίζει ο ΠΑΟΚ. Στη βαθμολογία, αν δούμε μετά από 7 αγωνιστικές, καταλαβαίνουμε. Ο Ολυμπιακός με ένα σχετικά εύκολο πρόγραμμα είναι πρώτος με 19 βαθμούς σε 7 αγώνες. Ο ΠΑΟΚ έπεται με 14 με ένα πρόγραμμα όχι πολύ δύσκολο. Στην έδρα του είχε αρκετούς αγώνες και τον Άρη στην έδρα του και το πολύ δύσκολο μάτς που είχε ήταν με τον Παναθηναϊκό εκτός έδρας. Άρα βλέπουμε ότι στις πρώτες 7 αγωνιστικές μια διαφορά 5 βαθμών από την πρώτη θέση. Και λέω την πρώτη θέση γιατί εκεί πρέπει να στοχεύει η ομάδα του ΠΑΟΚ. Η πρόγνωσή μου είναι, αυτή είναι και αρχική, αλλά θα επιβεβαιώνομαι, ότι ο ΠΑΟΚ θα τερματίσει στην κανονική διάρκεια με διψήφια διαφορά από την πρώτη θέση. Αυτό σημαίνει από 10 βαθμούς και πάνω από τον πρώτο, ξαναλέω. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να συνεχίσει την προσπάθειά του, έρχεται το δύσκολο μάτς με την Άιντραχτ, πρέπει να παίξει για τον κόσμο του, για τους ίδιους σε αυτούς τους παίκτες για να πάρουν και αυτή την υπεραξία τους. Θα πρέπει να συνεχίσουμε, τα σημάδια δεν είναι αισιόδοξα, δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω, συνεχίζουμε την προσπάθειά μας και θα ξαναβρεθούμε πάλι σε λίγες μέρες να αναλύσουμε τα του ΠΑΟΚ. Ευχαριστώ πολύ.